Έπαιρνα ένα επίδομα, φτωχό επίδομα 200 ευρώ το δίμηνο για τα παιδιά μου τα 4 που είχα και τα κόψε ο αλήτης. Και ζω με 4 εκατοστάρικα χειρίας. Και είμαι άνεργη 8-9 χρόνια, ο παλιό αλήτης. Αχ, τα είπα και τα ευχαριστήθηκα. Γιατί τον αλήτη δεν ντρέπονται, φοβούνται. Πάρα πολύ σωστή. Πού είναι η οργή σας? Πάρα πολύ σωστή. Πάρα πολύ σωστή. Πάρα πολύ σωστή, κύριε, η ενέργεια της Χρυσής Αυγής. Για να ταΐσει τον κόσμο. Διότι η σημερινή πολιτεία έχει εγκαταλείψει τους οικογενειάρχες και τους αδυνάτους στη μοίρα τους έτσι να πεθάνουνε. Πολύ καλό, ανθρώπινο και πολύ καλό. Η κυβέρνηση στον κόσμο τον έφτασε να πεινάει και τον διώχνει να μην πάρει. Μα δεν είναι σωστό πράγμα αυτό. Αυτά να τα βλέπει ο κύριος Σαμαράς. Κύριε Σαμαρά, ένα μήνυμα από μένα για σας. Σας στήριζα μέχρι εδώ, τέρμα. Τον κόσμο, το λαό σας, τον πουλήσατε. Παίρνουν 5 δραχμές και τα δίνουν πίσω στο λαό. Οι άλλοι μας έχουν τρελάνει, μας έχουν στείλει στον τάφο ζωντανούς. Να βρει τρύπα να κρυφτεί, να σηκωθεί να φύγει, να πάει στην ευχή. Ο πολιτικός κόσμος της Ελλάδος, ο οποίος αυτό αποκαλείται δημοκρατικό ή συνταγματικό τόξο, είπε ότι η διανομή τροφίμων, ειδικά σε Έλληνες, αποτελεί ρατσισμό και ξενοφοβία. Όμως ερωτώ και εγώ, η δωρεάν εισαγωγή αλλοδαπών, αλλοεθνών αλλοδαπών στα νοσοκομεία και η υποχρέωση των Ελλήνων να πληρώνουν για να μπουν στα νοσοκομεία δεν είναι ρατσισμός και ελληνοφοβία? Ο μόνος υπαρκτός ρατσισμός στην Ελλάδα είναι ο ρατσισμός κατά των Ελλήνων. Είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένος και ευχαριστώ πάρα πολύ τη Χρυσή Αυγή που ως άνεργος πολίτης και συντηρούμε από την πρόνοια, εισόδημα 0 και πάλι που δίνουν αυτά τα τρόφιμα πάλι καλά. Θεωρείτε σωστό ότι είναι συσίτιο μόνο για Έλληνες? Αυτό θα το κρίνουν άλλοι, όχι εγώ. Κλίμα της Ελλάδας από τους προδότες πολιτικούς. Ευχαριστώ. Το θέμα είναι ότι εγώ είμαι άνεργος από το 9 και είμαστε τετραμελή οικογένεια, είμαστε όλοι άνεργοι. Να, βοήθεια είναι. Τι να κάνουμε. Εκεί μας καταντήσανε. Θα φέρνετε δύσκολα βόλτα? Αφού δεν υπάρχει μεροκάματο. Μια βοήθεια κάνω, ρε παιδάκι μου. Μας έχουν κόψει. Εγώ έπαιρνα μια σύνταξη 1270 και τώρα παίρνω 1000 ευρώ. Από αυτά για το σπίτι που έχουμε πάει με εργατική εστία, το πήραμε και πληρώνω ενίκιο στην εθνική. Κάτι φάρμακα, κάτι κοινόφιστα, κάτι αυτά, το φέρνω πάτσι και πόστα δηλαδή. 5.000 μου έχουν κόψει στο χρόνο. Είπα να πούμε 16 και πέρα τώρα 10, μου τα κόψαν τα 5. Πολύ δύσκολο, δεν βλέπεις κάθε φορά και κόψε μου. Πού πάμε? Αυτό είναι καλό, μοιράζονται. Τι πήρατε σήμερα? Εγώ δεν τα έχω, πορτοκαλάδα έχει, ψάρια έχει, ρύζι έχει, μακαρόνια έχει, λίγα και πολλά. Να είναι καλά. Μέχρι τώρα όλοι αυτοί οι ακόμη πώς θα κλέψουν τα λεφτά. Στην κυβέρνηση μέσα είναι για τους μισθούς τους και τα λοιπά, δεν λένε να κόψουν. Πάνε και κόβουν τους συνταξιούχους που παίρνουν 400 και 500 ευρώ το μήνα. Τι πήρατε σήμερα από εδώ? Αυτή την τσάντα, 2 τσάντες με λίγα πραγματάκια, να περάσω μέχρι που να πληρωθώ, γιατί δεν έχω τίποτα. Μέχρι τις 31 δεν έχω τίποτα στο σπίτι μου. Συνταξιούχος? Συνταξιούχος. 55 χρόνια, 54 δουλεύω και εγώ παίρνω 460 ευρώ. Τι να πληρώσω, ενίκιο, φαγητό? Οικογένεια έχετε? Δεν έχω χάσει τη γυναίκα μου και είμαι μόνος μου τώρα. Δεν έχω ούτε παιδιά, τίποτα. Άστα, είναι δραματική κατάσταση. Μπράβο.